Καίγονται σπίτια, Νικήτα, τώρα έγινε η τρίτη ρήψη από ελικόπτερο το σπίτι και έγινε κάτι και εδώ εθελοντές προσπαθούν να ανοίξουν ώστε να απεγκλωβιστούν ζώα και ανθρώπια μέσα. Δυστυχώς η φωτιά δεν έχει σταματήσει στο συγκεκριμένο σημείο. Καίγεται το σπίτι μέσα. Βλέπουμε την αγωνιώδη προσπάθεια τους. Ελάτε από εδώ! Ο κύριος πρέπει να επιστρέψει. Έλα από εδώ! Όχι, είναι η φωτιά μέσα στον οικισμό. Προσπαθεί ο άνθρωπος να σώσει την περιουσία του μπαίνοντας μέσα στις φλόγες. Ακούμε τον Κυριάκο το Μαντούβαλο να του λέει να γυρίσει ελάτε πίσω. Έξω! Ελάτε έξω, ελάτε έξω, ελάτε, θα τα φτιάξουμε όλα. Ελάτε έξω, ελάτε μαζί. Πάμε! Πάμε! Δύσκολες καταστάσεις. Βλέπουμε το Έριξον να κάνει ρήψη αυτή την ώρα. Πάμε έξω. Έλα, Κυριάκο. Πάμε έξω. Πάρε τον άνθρωπο. Ένας ηλικιωμένος κύριος. Αυτός ο άνθρωπος προφανώς βλέπει, είδε το σπίτι του ότι κινδυνεύει. καίγεται. Είδε το σπίτι του ότι καίγεται και πήγε προς τα εκεί. Κυριάκο. Θα τα φτιάξουμε όλα. Κυριάκο, βλέπουμε την προσπάθεια και τη δική σου και όλων των ανθρώπων που βρίσκονται εκεί να βοηθήσουν τους ανθρώπους που με κόπο μια ζωή έφτιαχναν την περιουσία τους αυτή την ώρα να παραδίνεται στις φλόγες, να μην θέλουν να την εγκαταλείψουν ένας άνθρωπος. Κοίτα, καταλαβαίνεις ότι εδώ είναι η περιουσία των ανθρώπων. Τώρα, εμείς λέμε να σωθεί η ζωή, αλλά αυτού του ανθρώπου η ζωή μπορεί να ήταν αυτό το σπίτι. Βέβαια. Παρ' όλα αυτά, με τους υπόλοιπους εθελοντές καταφέραμε να τον απομακρύνουμε. Η κατάσταση είναι πραγματικά δύσκολη εδώ. Βέβαια. Είναι στις φλόγες η αυλή του σπιτιού του. Πες μας, τη βλέπεις, Κυριάκο? Αυτή τη στιγμή η αυλή του σπιτιού καίγεται, ενώ και το σπίτι μέσα καίγεται ολοσχερός. Η αυλή του σπιτιού. Όπως θα προσπαθήσουμε να δούμε. Ναι. Το σπίτι καίγεται. Μια δύσκολη κατάσταση. Προσπαθούν οι άνθρωποι να απεγκλωβίσουν. Προσπαθούν οι άνθρωποι να απεγκλωβίσουν, να κόψουν τα δέντρα που υπάρχουν. Η κατάσταση είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη. Είδαμε, Κυριάκο, και ένα ελικόπτερο να κάνει όση ώρα ήσασταν εκεί ρήψη. Όση ώρα ήμασταν εκεί έγιναν 4 ρήψεις από ελικόπτερο. Όχι 1-2, έγιναν 4 ρήψεις. Όπως θα δούμε εδώ με τη βοήθεια του οπερατέρ μας του Χρήστου Παπα-Νικολάου, βλέπουμε ότι η φωτιά είναι μέσα στο σπίτι αυτή τη στιγμή. Πραγματικά, μέσα στα σπίτια η εικόνα μπορεί να είναι λίγο δύσκολη να μεταδοθεί αυτήν την ώρα. Καταλαβαίνουμε τις αγωνιώδεις προσπάθειες. Αυτή τη στιγμή ελικόπτερο για μία ακόμη ρήψη εδώ στο σημείο που βρισκόμαστε. Ναι, συνεχόμενες οι ρήψεις και οι επίγειες και οι αεναέρειες δυνάμεις να σώσουν μαζί με τους εθελοντές, τους πυροσβέστες μέσα στις αυλές των σπιτιών πλέον η φωτιά. Είδαμε νωρίτερα τη συγκινητική προσπάθεια που κάνατε όλοι σας να απομακρύνετε τον ηλικιωμένο, ο οποίος μπήκε στην ουσία μέσα στις φλόγες για να προσεγγίσει το σπίτι του, να καταφέρει να κάνει ό,τι μπορεί και βλέπουμε τώρα ακόμα μία ρήψη εδώ μέσα πάνω στο σπίτι. Ρίχνουν σχεδόν πάνω στο σπίτι για να σώσουν το σπίτι. Κυριάκο, έχουν φύγει κάτοικοι, έτσι, έχουν φύγει όλοι. Ποιοι είναι εκεί, έχουν μείνει εκτός από τον κύριο που είδαμε και κάποιοι άλλοι? Εδώ οι κάτοικοι. Σ' ακούμε λόγω σε σένα. Οι εθελοντές προσπαθούν να σώσουν τις περιουσίες τους. Όλοι μαζί σε μια προσπάθεια αστυνομική να βλέπουμε τώρα. Τις περιουσίες τους, τις γειτονιές τους, τα σπίτια τους. Προσπαθούν να κόψουν κλαδιά, προσπαθούν με λάστιχα σπιτιού να κρατήσουν όσο μπορούν μια ζώνη. Δυστυχώς όμως το σπίτι έχει πάρει, όπως βλέπουμε. Ναι. Τα σπίτια ξαναφτιάχνουν. Το θέμα είναι και οι ανθρώπινες ζωές, να μην κινδυνεύσουν οι άνθρωποι αυτοί που τους βλέπουμε να δίνουν τη μάχη με κλαδιά στα χέρια. Προηγουμένως προσπαθούσαν να σπάσουν. Και μπαίνουν μέσα. Τώρα βλέπουμε τους εθελοντές, Νικήτα, μπαίνουν μέσα στο σπίτι να κόψουν τα ξύλα για να μην μπορέσει να έχει προσάναμα η φωτιά που βρίσκεται στο σημείο. Κυριάκο, η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη, ενώ έχει αρπάξει και από το Χριστό. Και από εδώ έχουμε ζήτημα. Έχει αρπάξει και στο πάνω μέρος του συγκεκριμένου σπιτιού, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει παραδοθεί, όπως μπορούμε να δούμε με τη βοήθεια του οπερατέρ μας του Χρήστου Παπα-Νικολάου. Το σπίτι έχει παραδοθεί στις φλόγες. Οι κάτοικοι προσπαθούν να απομακρύνουν τα κλαριά για να μην μπορέσει η φωτιά να αναζωπυρωθεί, ενώ και στο πάνω μέρος του σπιτιού υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Μάλιστα. Κυριάκο Μαντούβαλε. Σας μεταφέρουμε την εικόνα αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Να, από εδώ βλέπουμε επίσης ότι υπάρχει ζήτημα. Παντού ξεπηδούν φλόγες. Παντού. Έχουν μπει στα σπίτια οι φλόγες. Κυριάκο, προς τη στιγμή σε ευχαριστούμε.